Καλησπέρα σας, εσάς και σε όλους τους ακροατές. Χαιρόμαστε για αυτή την επικοινωνία και ξέρετε, βρήκατε τον τρόπο να επικοινωνείτε ορισμένα πράγματα της εταιρείας με λίγες λέξεις. 213 πτήσεις σε μία ημέρα. Τίποτα λιγότερο με μία φωτογραφία που αντιστοιχεί με 1000 λέξεις. Ελάτε, δώστε μας λίγο το ρεπορτάζ και το στίγμα. Πού βρισκόμαστε σήμερα? Νομίζω έχουμε κουραστεί όλοι από λέξεις, έχουμε κουραστεί όλοι από σχέδια, πακέτες. Οπότε πλέον η επικοινωνία είναι πιο αποτελεσματική και έχει μεγαλύτερη εγκυρότητα όταν πλέον μιλάμε με φωτογραφίες. Βέβαια και αυτές σε λίγο θα αρχίσουμε να τις αφισβητούμε, γιατί το AI μας ξεπερνάει πλέον και βγάζει διάφορα πράγματα. Η φωτογραφία πραγματική όμως είναι πραγματική. Μάλιστα. Πού βρισκόμαστε? Το πλάνο προχωράει κανονικά, όπως τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές και μαζί. Έχουν ξεκινήσει, ή μάλλον έχουν τελειώσει, οι βασικές υποδομές σε όλο το χώρο του αεροδρομίου και ξεκινάμε σιγά-σιγά το χτίσιμο των κτηρίων ένα-ένα, πολλές φορές και δύο-δύο. Mm-hmm. Πιθανότατα τη δεύτερη εβδομάδα του Μαΐου θα γίνει και μία μικρή διοργάνωση εδώ πέρα, μία τελετή να γιορτάσουμε το θεμέλιο λίθο του The Lydia Project by Egnatia Aviation, όπως θα το ονομάσουμε, όπως το ονομάζουμε, που θα είναι το μέρος της επένδυσης που αφορά στην πόλη. Το αεροδρόμιο έχει τελειώσει εδώ και ένα χρόνο, λειτουργεί κανονικά. Ναι. Οπότε, αν μας θυμίσετε με την παρουσία σας, θα έρθετε και να τα δείτε από κοντά. Σε πολύ λίγες μέρες, ο δρόμος προς την Δράμα, έξω από τον Αμυγδαλέωνα, θα έχει αλλάξει. Ναι. Ίσως και πριν από το Πάσχα να έχει ολοκληρωθεί πλήρως η είσοδος του αεροδρομίου. Στις πρώτες μέρες του Μαΐου, αμέσως μετά το Πάσχα, αναμένουμε και την ασφαλτόστρωση. Κόλλησε η σύνδεση, πάγωση. Ελάτε, ήρθε, επανήλθε. Ναι, μ' ακούτε? Ναι. Ωραία. Τις πρώτες μέρες αμέσως μετά από το Πάσχα αναμένουμε και την ασφαλτόστρωση μέρους του οδικού δικτύου εντός του πόρου του αεροδρομίου. Οπότε από το καλοκαίρι και μετά δεν θα μιλάμε πλέον για έναν χώρο εργοτάξιο, αλλά για έναν χώρο σχεδόν έτοιμο, με κάποιους χώρους όπου θα χτίζονται τα κτίρια. Ενώ τώρα, αν έρθετε, όπως γνωρίζετε, είναι γενικά όλος ο χώρος σαν εργοτάξιο. Μάλιστα. Ευχόμαστε να μας βοηθήσει λίγο και ο καιρός για να μπορέσουμε να... Καλά, ναι. Η εκδήλωση που είπατε, πότε θα λάβει χώρα? Δεν έχει βγει ακόμα ημερομηνία. Πιθανότατα θα είναι δύο εβδομάδες, τη δεύτερη εβδομάδα του Μαΐου, σαφέστατα μετά το Πάσχα και σαφέστατα πριν από τις εκλογές. Μάλιστα. Όταν αναγράφετε με λίγες λέξεις 213 πτήσεις σε μία ημέρα, τι εννοείτε, κύριε Λεμπεράκη? Γιατί πολλοί δεν καταλαβαίνουν γενικότερα τον τρόπο με τον οποίο σήμερα λειτουργούν οι εγκαταστάσεις, αλλά και η σχολή. Από άποψη αεροδρομίου, πτήση ή καλύτερα κίνηση θεωρείται η χρήση του διαδρόμου. Πόσες φορές χρησιμοποιήθηκε ο διάδρομος, είτε για απογείωση, είτε για προσγείωση, είτε και για το λεγόμενο touch and go. Mm-hmm. 213 κινήσεις λοιπόν σε μία μέρα πραγματοποιήθηκαν την προπερασμένη Τετάρτη. Ρεκόρ για το αεροδρόμιο. Σαν αριθμός τώρα στον απλό κοινό δεν μπορεί να σημαίνει κάτι. Αξίζει να σημειωθεί ότι το αεροδρόμιο της Καβάλας έχει περίπου 40 με 50 κινήσεις το μήνα. Οπότε οι 213 μέσα σε μία μέρα είναι ένα νούμερο αξιόλογο. Το αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης σε ετήσια βάση έχει 57.000 κινήσεις. Με λίγα γρήγορα μαθηματικά φαίνεται ότι η κίνηση του αεροδρομίου του Αμυγδαλέων είναι πολύ υψηλή. Αρκετά μεγάλη για να πιάσει μία από τις 5-6 πρώτες θέσεις σε κίνηση σε όλη την Ελλάδα. Βέβαια, οι πτήσεις οι δικές μας είναι διαφορετικές από τις άλλες, από τις εμπορικές. Ναι. Παρ' όλα αυτά, η χρήση του διαδρόμου, είτε από ένα μικρό είτε από ένα μεγάλο αεροπλάνο, αποτελεί το ίδιο γεγονός και την ίδια λειτουργία.
Βέβαια, εμείς δεν μετράμε επιβάτες, έτσι, δεν έχουμε επιβάτες με τα αεροπλάνα μας. Οπότε το στατιστικό επιβάτες βγαίνει εκτός. Εμείς μετράμε τις κινήσεις στο αεροδρόμιο, το οποίο κρίνει και το πόσο μεγάλο πρέπει να είναι ένα αεροδρόμιο απόψεις υποδομών, πόσο κόσμο πρέπει να έχει για να μπορούν αυτές οι κτίσεις να διεξαχθούν με ασφάλεια και ούτω καθεξής. Και καλά κάνετε και το τονίζετε, γιατί πραγματικά όλο αυτό το χρονικό διάστημα μας ρωτούσαν, λέει ο κύριος Λιμπεράκης, 213 πτήσεις. Με ποιες εταιρείες, δηλαδή πάει κι αλλού το μυαλό, αλλά χωρίς να ξέρουν, ναι, ας πούμε, τη χρησιμότητα του και τη λειτουργία του συγκεκριμένου αεροδρομίου, έτσι. Εντάξει. Αξίζει να σημειωθεί ότι οι 213 πτήσεις δεν έγιναν όλες από την Εγνατία Aviation, ήταν από τρεις εταιρείες. Μάλιστα. Οι οποίες εταιρείες χρησιμοποιούν το αεροδρόμιο σε τακτά χρονικά διαστήματα και για το δικό τους έργο. Η μία ήταν μια σχολή από την Αθήνα, η οποία έρχεται στο αεροδρόμιο μας σαν πιο φιλικό αεροδρόμιο, αλλά και σαν πιο εξοπλισμένο αεροδρόμιο, που μπορεί να κάνει μέρη της εκπαίδευσης τους εδώ που δεν μπορούν να τα κάνουν στην Αθήνα. Και η άλλη εταιρεία είναι μια εταιρεία της Βόρειας Ελλάδας, όπου η δουλειά της είναι να διανέμει στην οριογραμμή τα εμβόλια κατά της λύσης για τα ζώα, κυρίως τις αλεπούδες και όλα αυτά. Υπάρχει δραστηριότητα, η οποία δεν είναι μόνο αυτή η οποία γνωρίζουμε της σχολής πιλότων της Εγνατία Aviation, αλλά είναι και άλλες δραστηριότητες οι οποίες έχουν κρίση σε ένα αεροδρόμιο. Και το δικό μας αεροδρόμιο, σαν αεροδρόμιο γενικής αεροπορίας, μπορεί να εξυπηρετήσει πάρα πολλές από αυτές. Θα ήθελα να σημειώσω ότι δημιουργούν μια αυξημένη αξία στην περιοχή. Αυτή, ειδικά η δεύτερη εταιρεία, ήταν ένα κλιμάκι γύρω στα 30 άτομα, τα οποία έμειναν στην Καβάλα για πάνω από μία εβδομάδα. Ήρθανε, μείνανε, φάγανε και γενικά ό,τι κύκλο εργασία μπορεί να φέρει κάτι τέτοιο, το οποίο συνεχώς και αυξάνεται, έτσι. Μάλιστα, και πολλά επιχειρηματικά project τα οποία είναι σε εξέλιξη και τα οποία θα έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε σε άλλες κουβέντες, κύριε Λιμπεράκη. Ούτως ή άλλως, γενικότερα, τα φώτα της δημοσιότητας πέφτουν πάνω στο αεροδρόμιο και από άποψη δημοσιογραφικής και ενδιαφέροντος, αλλά και από άποψη πολιτικής, γιατί μην ξεχνάτε, και ο Πρωθυπουργός, Πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και ο Πρόεδρος σημερινός του ΣΥΡΙΖΑ, Στέφανος Κασελάκης, Κυριάκος Μητσοτάκης, επισκέφτηκαν τις εγκαταστάσεις, έτσι, πρόσφατα, πριν κάποιους μήνες. Δεν το συζητάμε. Είναι αλήθεια αυτό, εντάξει. Σημαίνει κάτι κι αυτό. Η αλήθεια είναι ότι δυστυχώς δεν γίνονται και πάρα πολλά στην περιοχή μας. Οπότε και εμείς δεν ξεχωρίζουμε αν κάτι γίνεται από ιδιωτικά ή από δημόσια κεφάλαια, με την έννοια ότι και τα ιδιωτικά κεφάλαια για να πέσουν σε ένα έργο όπως είναι το δικό μας, θα πρέπει να υπάρχουν ιδανικές συνθήκες. Αλλιώς δεν θα πέσουν ούτε στην περιοχή, αλλά ούτε και στη χώρα. Μάλιστα. Αλλά μπορώ να πω ότι είμαστε σε μια πάρα πολύ καλή θέση. Ξεκινάμε μάλιστα πάλι εκ νέου το πρόγραμμα των εκπαιδευτών που κάνουμε σε τακτά χρονικά διαστήματα, όπου η Εγνατία Aviation βοηθάει κάποιους ανθρώπους να εκπαιδευτούν, να γίνουν πιλότοι και να μείνουν στην εταιρεία σαν εκπαιδευτές. Ένα είδος υποτροφίας, τέλος πάντων. Το οποίο σημαίνει ότι η δουλειά ανεβαίνει, καινούργια συμβόλαια υπογράφονται συνέχεια. Προχθές ανανεώθηκε το συμβόλαιο που είχε υπογραφεί το 2017 με την Iraqi Airways, αυτό για το οποίο η Εγνατία πήγε στην Κοζάνη. Αυτή τη φορά και θα εκτελεστεί στον Αμυγδαλαιόν. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι οι επόμενοι μήνες και τα επόμενα χρόνια δείχνουν να είναι προς το πλευρό μας. Παρακολουθούμε λοιπόν το θέμα. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας και την ενημέρωση, κύριε Λιμπεράκη. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε γερός, να είστε δυνατός καλά και εσείς. Και εσείς και όλο το team γενικότερα της εταιρείας. Να είστε καλά.